εύχομαι η νέα χρονιά να φέρει ειρήνη και ευημερία σε όλους. Η ομάδα μας να συνεχίσει την καλή της την προσπάθεια, να είναι δημιουργική και μαχητική. Να αποκτάμε καινούργιες γνώσεις και δεξιότητες, τις οποίες να τις εφαρμόζουμε για να λύνουμε πολύπλοκα προβλήματα της δουλειάς μας, να ανεβαίνουμε σε αξία και σε κύρος. Εύχομαι σε όλα τα παιδιά να είναι υγιεί, να είναι καλά με τις οικογένειές τους, χαρούμενοι. Για τη νέα χρονιά εύχομαι να είμαστε όλοι υγιείς και να καταφέρουμε να τη γεμίσουμε με ευχάριστες και δημιουργικές στιγμές. Στις μέρες μας που όλα εξελίσσονται τόσο γρήγορα, έννοιες όπως η έμπνευση, η διορατικότητα και η τόλμη έχουν ιδιαίτερη σημασία. Ας ευχηθούμε να είμαστε όλοι υγιείς και λίγο τυχεροί και τότε έχουμε πολλές ελπίδες να τα καταφέρουμε. Καλή χρονιά σε όλους. Καλή χρονιά με υγεία εύχομαι σε όλο τον κόσμο, προσωπική και επαγγελματική επιτυχία. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, υπομονή και επιμονή. Καλή χρονιά σε όλους, εύχομαι υγεία και επαγγελματική και προσωπική επιτυχία. Εύχομαι το 2024 να φέρει ένα λαμπρό και δημιουργικό μέλλον για όλους. Εύχομαι και το 2024 να μας προσφέρει και αυτό έτσι ενδιαφέροντα προβλήματα για να μαζευόμαστε σαν ομάδα και να τα λύνουμε και να παίρνουμε την ικανοποίηση από αυτό. Εύχομαι το 2024 να είναι γεμάτο υγεία, ευτυχία, ευημερία και πολλές όμορφες στιγμές. Καλή χρονιά! Εύχομαι υγεία και πολλές επιτυχίες για το νέο έτος. Καλή χρονιά με υγεία. Αποχαιρετούμε το παλιό έτος, καλωσορίζουμε το νέο, εύχομαι προπάντως υγεία σε όλους και να ανταμοιφθούν γενναιόδωρα όλες οι φιλοδοξίες και οι προσπάθειές σας στο νέο έτος. Εύχομαι το νέο έτος να είναι ένα δημιουργικό και πετυχημένο έτος, έχοντας υγεία, αγάπη και ευτυχία. Εύχομαι σε όλους ένα καλό, δημιουργικό, ζεστό και καθαρό νέο έτος. Εύχομαι δημιουργικότητα και εκφραστικότητα. Να ανακαλύπτουμε συνέχεια και να δημιουργούμε το δικό μας εαυτό. Η εταιρεία μας σας εύχεται καλή χρονιά και ένα πιο φιλικό και βιώσιμο μέλλον για το περιβάλλον. Καλή χρονιά με υγεία, εξέλιξη και επίτευξη κάθε στόχου. Εύχομαι μια νέα χρονιά γεμάτη χαρά, αισιοδοξία, μαχητικότητα, υγεία σε σώμα και πνεύμα και αστήρευτη διάθεση για δημιουργία και ζωή.